Πάμε και πάλι στο Λάμπορ Δεμερτζή, ο οποίος θα μας δείξει αποκλειστικές εικόνες και θα μας αποκαλύψει την άφιξη του πρίγκιπα, του διαδόχου του θρόνου της Δανίας. Βλέπουμε και τα πλάνα στην ΚΟ. Λάμπρο. Νομίζω, Παναγιώτη, είναι η καλύτερη διαφήμιση αυτή για το νησί της ΚΟ από τι άλλο από το να έρχεται ολόκληρη η βασιλική οικογένεια της Δανίας. Ο Φρέντερικ, ο διάδοχος της βασιλικής οικογένειας με τη σύζυγό του Μέρη, φυσικά με τα 4 παιδιά τους να βολτάρουν στο λιμάνι της ΚΟ αμέριμνοι και να απολαμβάνουν τις διακοπές τους. Το ένα σημείο είναι αυτό που θέλω να σας πω. Και το δεύτερο, σαφώς δείχνει ότι οι άνθρωποι ενώ μπορούσαν είτε να μην έρθουν να αναβάλουν το ταξίδι τους, γιατί μπορεί οι συνθήκες να ήταν αυτές που κάποιοι να τις υπερέβαλαν, ωστόσο δεν ακύρωσαν ούτε μία στιγμή και μάλιστα ταξίδεψαν με το αεροπλάνο της γραμμής. Μαζί τους λοιπόν χθες ταξιδέψαμε και εμείς στο ίδιο αεροπλάνο. Έφτασε εδώ σύσσωμη όλη η βασιλική οικογένεια της Δανίας. Νομίζω ότι αυτό είναι το καλύτερο δώρο, το καλύτερο, θα λέγαμε, η καλύτερη ανταμοιβή και για τους νησιώτες, αλλά φυσικά και για τη χώρα μας, για το κομμάτι του τουρισμού. Μάλιστα, ακριβώς, Λάμπρο, να πούμε, κλεφτά. Αν μου επιτρέπει, συγγνώμη σε διακόπτω, ταξίδεψαν μετά το σεισμό. Η άφηξή του στο νησί έγινε ενώ ήταν γνωστός ήδη ο σεισμός. Συνεπώς,